Δες λίγο βγήκε ο Σοκνέτα. Βίντεο ντοκουμέντο. Ποιον κυνηγάνει μαλάκης? Το πούσεις πάνω το κινητό. Πάσε μαλάκα. Από πάνω ρε μαλάκα. Δώσε το κινητό. Ο κουβάς περιμένει, γράφει Περχανίδη στο όνομά σου. Κουρτίνα 1, κουρτίνα 2. Μα το μπόντι ωραία. Ωραίες στιγμές στην 104. Ωραίες στιγμές στην 104. Εδώ είναι η σπλάση πισίνα, όχι δίπλα, εδώ. Τώρα γιατί κάνεις μαλάκια. Τι κάνει πιτσιλά τώρα. Το φούζι κανονικά πρέπει εκεί να είσαι να πεθάς το φιλαράκι. Πόσο καιρό είχαμε να καθαρίσουμε τα ντουζ όλα βέβαια.